Καλώς ήρθες στο Beyond the Screen, το podcast που εξερευνά τις πιο ενδιαφέρουσες και κρυφές πλευρές του κινηματογράφου. Εδώ θα αναλύουμε ταινίες με βάθος και θα αναδεικνύουμε τις σκηνοθετικές υπογραφές, τους συμβολισμούς και τα κρυφά μηνύματα που κρύβονται πίσω από κάθε σκηνή. Με κάθε επεισόδιο αναλύουμε τους χαρακτήρες, την πλοκή και την τεχνική που καθιστά κάθε ταινία μοναδική και αξιόλογη. Αν θέλεις να βυθιστείς στον κόσμο του σινεμά και να ανακαλύψεις περισσότερα για τις ταινίες που αγαπάς, τότε το Beyond the Screen είναι το μέρος για σένα. Ετοιμάσου για μια βαθιά και αναλυτική ανασκόπηση από την πρώτη μέχρι την τελευταία σκηνή.